Έκλεισε ο Μάικλ, εντάξει, μια χαρά. Sorry. No delay, λάθος. Χαίρετε. Χαίρετε για από κοντά. Χαίρετε. Ποιος είσαι? Χριστάκης Γεωργίου. Πού έβαλες Από υποψήφιο? Λάρνακα. Έβαλες υποψήφιο στη Λάρνακα? Ναι. Οκ. Και πώς και αποφάσισες το? Δεν αποφάσισα, αποφασίσετε εσείς. Εμείς? Ναι, δώσατε μια ιδεολογία, επειδή, όπως έχω πει και στο πάιο μου, δεν υπήρξα μέλος κανενός κόμματος πριν. Θεωρούσα ότι τα πολιτικά κόμματα είναι το δηλητήριο και το stop αυτής της χώρας, ως έχει. Και έτσι με την ιδέα σας βρήκα αυτό το άνοιγμα που με αντιπροσωπεύει. Άρα άρεσε σου πολλά ιδέα. Ναι, είναι πολύ καλή ιδέα. Γιατί μιλάμε για διαφάνεια, ενημέρωση και τα θέματα θα έρθουν και μόνα τους με το χρόνο, τα σωστά θέματα. Μπορεί να πετασσόμαστε να λέμε ό,τι θέλουμε, ο ένας στο έναν και ο άλλος στο άλλον. Η ουσία είναι οι πράξεις μας και όχι τα πολλά λόγια. Okay. Άρα πάμε λίγο να μας πεις και ποιον έχουμε μπροστά μας. Το παρελθόν σου λίγο να που έκαμες. Παρελθόν μου γεννημένος κατεχόμενη Μόρφου. Σου έφτασε, γεννήθηκες στην Μόρφου. Πόσο χρόνο είσαι? Είμαι 65. Οκ. 65 νέος. 65 νέος, μισά άσπρα, μισά μαύρα. Εντάξει, λίγα βαψίματα, έτσι πράγματα, τέλος πάντων. Όπως είπα, γεννημένος στην κατεχόμενη Μόρφου. Μετανάστης στην Αυστραλία από το 1976. Okay. Πόσο χρόνο ήσουν όπως πολλοί Κύπροι της... η οικογένεια σου ήμουν έπιας? 16, οικογενειακός πήγαμε. Ναι, δεν ήταν απόφαση δική μου, ήταν απόφαση της οικογένειας για να χάσαμε ό,τι είχαμε και πήγαμε για κάτι καλύτερο. Wow. Θεωρούσαν. Σωστό ή λάθος. Ήταν λάθος ή σωστό? Κοίτα, δεν ήταν λάθος. Περάσαμε η Αυστραλία είναι μια ωραία χώρα με νόμους, νομοταγείς χώρα, νομοταγείς πολίτες, επιδοπλίστων. Πάντα έχουν και αυτοί κάποια θέματα, όπως όλες τις χώρες. Αλλά επιδοπλίστων νομοταγείς. Και ένα από τις διαφορές που υπάρχουν εδώ, οι βάσεις υπάρχουν και στους νόμους και στους θεσμούς, αλλά δεν εφαρμόζονται. Για διάφορους λόγους και οι λόγοι είναι η διαφθορά. Ο κύριος λόγος, φαντάζομαι, είναι η διαφθορά και τα κόμματα είναι ο καρκίνος που δεν έπρεπε να είναι. Κοίτα, δεν θα ρίξω όλα. Δεν θα διαγράψουμε τα πάντα, γιατί κάποια καλά έχουν γίνει και γίνονται. Αλλά υπάρχει αυτό το θέμα με το θέμα λογοδοσίας. Ένα λεπτό πριν να μπούμε ξανά στα βαθιά, πες μας λίγο να καταλάβαμε με τι ασχολείσαι και τα λοιπά. Ασχολούμουν, ήμουνα ιδιοκτήτης διάφορων επιχειρήσεων στο θέμα του ένδυσης και production, δηλαδή φτιάχναμε fashion και στο retail και στο wholesale, σε όλα. Okay. Διάφορους καιρούς. Άρα είσαι στην Αυστραλία που ήταν το Ναι, στην Αυστραλία. Άρα είσαι σε έναν κατάστημα, τι ακριβώς είσαι? Είχα εργοστάσιο, το οποίο προωθούσα services και φτιάχναμε και ρούχα. Services, τι services? Services, δηλαδή παίρναμε παραγγελίες από άλλες εταιρείες, ονόματα, τα οποία
μας έδιναν τις παραγγελίες να τα κόψουμε, να τα ράψουμε, να τους τα δώσουμε έτοιμα, να τα βάλουν στα καταστήματα τους. Άρα ήταν πετυχημένη η επιχείρηση σου? Ναι, πετυχημένη επιχείρηση σε διάφορα στάδια, πολλά δύσκολα κάποιες φορές και επικερδείς άλλες φορές. Αυτό είναι οι επιχειρήσεις. Ναι, Δεν είναι πάντα και όλα. τι έγινε με τις επιχειρήσεις? Εντάξει, όπως οι περισσότερες, όπως έγινε και στην Κύπρο, το οποίο τα εργοστάσια ένδυσης εκλείσαν για κάποιους λόγους, πήγαν σε ευθυνότερες χώρες. Εκεί έγινε και το ίδιο, πήγαν τα εργοστάσια, τα πλήστα εκλείσαν. Σε χώρες Βιετνάμ, Ινδία, χώρες ασιατικές, ναι. Πιο χαμηλό μισθό και μπορούν να παράξουν σε πιο φθηνό κόστος. Βέβαια. Και ευκάλασες εκτός... Εντάξει, κανένα θέμα. Είναι δικαίωμα του καθενός να κάνει ό,τι είναι... Και μετά είναι πώς ασχοληθήκες? Πόσα χρόνια σου που είστε πίσω στην Κύπρο? Ήρθα το 2011 στην Κύπρο. Είστε πάνω στην κρίση. Πάνω στην κρίση. Καλά, την κρίση την έβλεπα από το 6 εγώ. Γιατί ερχόμουν τακτικά για διακοπές. Και την έβλεπα και έλεγα στους φίλους μου, έρχεται κρίση και με κοροϊδεύαν. Γιατί δεν το βλέπαν. Πώς το έβλεπες? Ήταν αυτό που λέμε το bubble. Η φούσκα, ήταν μια φούσκα και αυτή η φούσκα κάποια στιγμή φουσκώνεις θα εκραγεί. Έτσι έγινε. Okay. Απλά... Εδώ λαλούς είναι αστεύκους και λένε ότι ο κύριος είπε ότι έχει και κάποια καλά στην πολιτική και λαλούς είναι να μας πει πια γιατί εμείς δεν τα θεωρούμε. Κοίτα, έγιναν αστεύκο και εγώ συμφωνώ. Πιστεύω αρκετά καλά. Υπάρχει η βάση, όπως είπαμε, της δημοκρατίας, αλλά υπάρχουν και αυτά, όπως είπαμε, το αντρόσι και το δηλητήριο. Να μην υπομονεύουμε τους πάντες και τα πάντα και αυτό είναι νομίζω που θα μας αφήσει, πιστεύω ότι θα είναι έτσι στην άμεση δημοκρατία, ότι κάποιοι βουλευτές, εάν κάποιον άλλον κόμμα θέσει μια σωστή και ωραία ιδέα για κάτι, για μια αλλαγή, μια νομοθεσία, να μπορούμε να πάμε να τον ψηφίσουμε yes, γιατί είναι κάτι σωστό. Mm-hmm. Και πάντα να μην είμαστε αντιπολίτευση όπως κάνουν τώρα οι άλλοι. Δεν θέλουμε να σταματήσουμε. Δεν θέλουμε να είμαστε μόνο για το κόμμα μας. Ναι. Να είμαστε... Μπορούμε να συνεργαστούμε, να είμαστε απλά να προσπαθούμε να επιτεύξουν τους στόχους μας. Οκ, πάμε λίγο το όνειρο σου. Το όνειρο μου είναι, εντάξει, στην πολιτική είναι ο λόγος που... προτεραιότητες είναι πρώτα η λύση του Κυπριακού. Είναι καιρός, 51 χρόνια. Υπάρχουν τρόποι, φαντάζομαι αρκετοί τρόποι, κάποιοι τις σταματούν για διάφορους λόγους. Δεν μπορώ να ξέρω εγώ αυτούς τους λόγους. Εντάξει, μπορούμε, ξέρουμε, φανταζόμαστε, αλλά η βάση υπάρχει εκεί. Η βάση είναι η ανεξαρτησία της Κύπρου, σαν ανεξάρτητη χώρα. Το δεύτερο είναι η διαφθορά σε όλους τους τομείς, τουλάχιστον μιλούμε για δημόσιες θέσεις, για δήμους, για κυβερνήσεις, για άλλους θεσμούς, να υπάρχει διαφάνεια και η πάταξη της διαφθοράς. Άρα είπες μας, προτεραιότητες Κυπριακών, η διαφθορά. Ευημερία του κόσμου. Να προσπαθήσουμε να μην γέρνουμε προς το να βοηθήσουμε τον πολυεκατομμυριούχο να κάνει πολλά άλλα εκατομμύρια πάνω στην πλάτη του απλού πολίτη. Ο απλός πολίτης να μπορούμε να τους στηρίξουμε. Ταυτόχρονα στηρίξουμε την οικονομία για να μπορεί να στηριχτεί ο πολίτης. Χωρίς να στηριχτεί
να υποστηρίξουμε την οικονομία και τις μικρομεσαίες και αυτοεργοδοτούμενους επιχειρήσεις, δεν μπορείς να υποστηρίξεις μετά έναν σωστό έργο για τους απλούς πολίτες. Κατανοητό. Να σεβόμαστε και τους επιχειρηματίες για τα έργα που κάνουν, χωρίς να υπάρχει μεγάλη κερδοσκοπία, γιατί αυτό υπάρχει, η κερδοσκοπία. Δηλαδή δεν μπορείς να φέρνεις από έξω έναν προϊόν και να σου στοιχίζει 1 ευρώ και να το πουλάς 30. Αυτά είναι... Πάμε στην πρώτη τελευταία ερώτηση. Πώς το πήρε ο περίγυρος σου που τους είπες ότι βάλεις υποψήφια? Ο μόνος περίγυρος που γνωρίζει ότι κάνω αυτό το πράγμα σήμερα είναι η σύζυγος μου. Οκ. Και πώς το σε φάνηκε? Νόμιζα ότι σε έκανα πλάκα. Αλήθεια? Ναι. Εν το πίστεψε? Δεν το πίστεψε. Σήμερα να το πιστεύεις. Σήμερα το πιστεύει. Άρα δεν το ξέρει, δεν το είπες. Όχι, δεν το διαδώσα. Πώς είναι να κάνεις προεκλογική? Θα αρχίσουμε προεκλογική όπως αρχίζουμε τώρα. Οκ, μια χαρά. Και είπε, νόμιζε ότι τις κάνεις πλάκα. Αρχικά νόμιζε, όταν ήρθε, της είπα σαν εχτες, νομίζω ήταν εχτες, της λέω αύριο έχω το ραντεβού. Λέει, μα νόμιζα μου έκανες πλάκα. Εντάξει, όχι, δεν έκανα πλάκα. Εσείς μωρά? Εντάξει, δεν είναι μωρά. Μεγάλη. Μεγάλη. Το μωρό μου είναι 40. Οκ. 2 κόρες οι οποίες είναι στην Αυστραλία. Κάναν τη δική τους οικογένεια. Στην Αυστραλία. Ναι. Και ο γιος μου του αρέσει η Κύπρος και είναι εδώ. Οκ. Μια χαρά. Άρα 3 παιδιά. 3 παιδιά. Μια χαρά. Έχεις 1 λεπτό να πεις ό,τι θέλεις στον κόσμο. Τι θέλεις να το πεις? Να θυμίσουμε όμως, βάλεις, είσαι επαρχία Λάρνακας. Όνομα, επίθετο, να θυμίσουμε. Χριστάκης Γεωργίου Λάρνακα. Και έχεις 1 λεπτό να πεις. Αρχικά από Λεμεσό, όταν ήρθα στην Κύπρο, ήρθα Λεμεσό, αλλά λόγω της ανυπόφορης και ανεξέλεκτης τιμής ακρίβειας και τιμής των ενοικίων και τέτοια, υποχρεώθηκα να πάω στη Λάρνακα, η οποία είναι πάρα πολύ ωραία, μ' αρέσει. Καλή και Λάρνακα. Πολλά ωραία. Αλλά έως αν τη Λεμεσό. Με παρεξηγήσε ρε κανένας, με μπεδέρετε. Εντάξει, η Λεμεσός έχει μεγάλη ανάπτυξη, αλλά δεν ξέρω αν είναι για τον απλό πολίτη. Τον απλό πολίτη τον επηρεάζει αρνητικά, παραθετικά. Οκ. Πάμε... Περιπέζουμε με έναν που πάει κατανοητό. Πάμε να μας πεις, έχεις 1 λεπτό. Πες ό,τι θέλεις στον κόσμο, να τον πεις εσύ να σε ψηφίσει. Εντάξει, όπως είπαμε, το όραμα μου είναι μια ελεύθερη Κύπρος, ανάπτυξη στην οικονομία, ανάπτυξη στην παιδεία. Η παιδεία είναι το μέλλον μας. Πάταξη της διαφθοράς. Βασικά αυτά. Και λογοδοσία. Και ο κάθε ένας που παίρνει μια θέση, έχει μια θέση υπευθυνότητας, να είναι υπεύθυνος για τα όσα πράξει και όσα δεν πράξει, που έπρεπε να πράξει. Και τα πολλά λόγια, λένε, οι παλιοί λέγανε, τα πολλά λόγια φτώχεια. Πράξεις, να κάνουμε πράξεις. Τέλεια. Ευχαριστούμε. Χάρηκα που σε γνώρισα. Επίσης. Καλημέρα. Καλημέρα. Αν γίνεται, φώναξε με έναν άτομο της ομάδας μου να έρθει πάνω, σαν το Μάικολ ή κάποιον. Μίλα με την ομάδα μου. Μίλα μαζί με την ομάδα μου. Λοιπόν, το Μάρκο θέλεις? Έναν που λουσκά. Χαίρετε. Να μπει, ναι. Ναι, εγώ πιάσει. Θωρείς το live τώρα.